απόντες, φυσικά που πάντα υπάρχουν απόντες. Λοιπόν, εμείς εδώ προσπαθήσαμε με τα παιδιά να παρουσιάσουμε την Ομίλο Οδύσσια με έναν διαφορετικό τρόπο. Γιατί δεν είναι και εύκολο να αναπιστεύσουμε όλα που μας δίνει ο Όμηρος. Αν τα έβλεπε αυτά, δεν ξέρω τι θα πάθουμε. Λοιπόν, για ό,τι λάθος συμβεί τεχνικότατα, είμαστε ό,τι και να πω δεν ξέρω. Εύχομαι να σας αρέσει και θα παρακολουθήσουμε κάτι, γιατί θα πω για την ιστορία. Θα παρακολουθήσουμε τη σκηνή που γυρίζει ο Οδυσσέας στο σπίτι του και περιμένει ότι η γυναίκα του τον περιμένει, ότι ο γιος του θα είναι το καλό παιδάκι. Τελικά δεν είναι έτσι τα πράγματα, γιατί η γυναίκα του δεν τον περίμενε όπως νομίζω τον περίμενε. Λοιπόν, ελπίζω να σας αρέσει. Εδώ, στην Ιφάκη μου. Τι έτσι απλά, έτσι απλά. Καματήριο. Εδώ. Ταυτότητα. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ταυτότητα μπαίνει. Εδώ. Να δουλεύει το μικρόφωνο. Και περιμένεις να θα πεις να πεις. Έχω κάτι σαν διάβολο από το κτίριο του πατέρα σου. Κάνουνε. Το βγάλα σε κλείσει. Όνομα αυτό. Αγάπη μου. Και σένα θα τα δώσω όλα. Εσύ θα μου τα πας. Τους αρέσει. Περάστε. Άλλη διαμονή. Ναι. Χρόνια και χρόνια τώρα τριγυρνώ σαν πουλί περιπλανόμενο. Μα επιτέλους λέω ύστερα από 20 χρόνια βρίσκω κι εγώ την Ιθάκη μου. Ήταν πολύ σκληρό. Πολύ σκληρό. Αλλά τελικά τα κατάφερα. Την αναπάτητη πότε θα την κάνετε. Περιμένει ο κόσμος. Έχουμε και ένα αργάκι να βγάλουμε, έτσι. Ωραία. Αυτό. Περιμένουμε. Καλά. Δεν έχει πολλά καλύτερα να κάνει. Πού μπορώ να... Ένα λεπτό. Ένα καπνό. Το ξέρω. Έλα. Θα το δούμε το παράδειγμα. Σε παρακαλώ, μην με απολύσω. Έλα. Όχι μωρό, όχι. Φύγει με σκοτώνεις. Σε παρακαλώ, μην μου τα λες αυτά. Φύγει με γετρώνεις. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Είμαι με τα παιδιά εδώ για μήνες. Ναι. Όχι, μου λες. Θα χωρίσουμε. Σε παρακαλώ. Όχι. Δεν ρωτάω το γιατί. Εντάξει. Γεια σου. Εσύ πήγαινε μετά. Αυτή η σχεδία εκεί, ΑΚΒ, 78-58 βλέπετε. Δικιά σου δεν είναι. Όχι. Από σε ήταν να βγαίνεις. Όχι. Δικιά σου είναι. Όχι.
Τέλος πάντων. Καλά. Λοιπόν, έχεις διπλοπαρκάρει και έχεις κοιτάξει το φώτο αναμένα. Ναι. 200 ευρώ πρώτη. Έλα τώρα. Λοιπόν, περίμενε και 19% του άλλου και 8% του και 32% του 600 ευρώ. Και επειδή είσαι εσύ, 10% Όχι τι πρόλογη. Όχι τι, δεν έφαγα αυτό το πρεσάκι μου. Προλόγη. Θα τα κάνετε σχέση. Μα περπατάμε καλά. Να σε πηγώ στα φανερά. Θα σε κρατάω στη μέση. όποιος άλλος έρθει το γραφείο μετά. Σε παρακαλώ. Μη μου παίρνεις. Γιατί μου παίρνεις. Τον διώσαμε για αυτόν. Πάμε κι άλλο. Ω, βέβαιος. Όρισε. Ναι. Θα το λέμε Οδυσσέας. Μαυρίτος. Για δοκιμάσαι ξανά. Ελίτης. Έχεις άλλη μια προσπάθεια. Οδυσσέα. Δεν μου έτσι. Αυτό είναι πολύ. Με τη βάση. Κοίτα να μας βλέπετε το πω. Πολύ χάσαμε. Με περιμένει. Σε παρακαλώ, πού είναι, θέλω να το ζητώ. Μην ξηράζεις. Θα έρθει. Περίμενε λιγάκι, περίμενε. Για να ξαναδώ. Μου έμενε κάτι. Τι είναι αυτό. Αμέρικα, δώσεις κι άλλο. Τι λες. Δεν ακούω. Όχι τίποτα, εσύ κοιμήσου. Ποιος εσύ. Ποιος είναι, Ποιος είσαι. ο πατέρας. Τι λέει πατέρα. Μας δουλεύει. Είναι εγώ μία πετυμένος. Σε παρακαλώ. Άρα είναι η μαμά. Το πατέρα μου. Σκάσε ένα λεπτό. Για να ξαναδώ με το μασίκι. Δεν κάνετε σε τώρα. Κύριε με 40 τελειώ και μητέρα και πατέρα και μητέρα από τα άλλα να σου πιάσω. Σε παρακαλώ. Πόσα θες. 60. 55. Όχι. 70. 50. 45 και μόνο 6. 40 και πιο να 40 πόσο. Πολύ το καταλαβαίνεις. 6.